Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πώς σας λένε? Πόπι. Να σε ρωτήσω κάτι, Πόπι. Ακούσατε δηλώσεις τελεχών του ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν θα πληρώσουν τόκους και χρεολύσια? Με αυτή τη συσκευασία και με αυτή την τιμή έχω ένα σωρό πλήσεις. Πάμε μαζί να δούμε πώς το νέο Αριέλ με ενισχυμένη σύνθεση σε συμφέρει. Βέβαια και την άκουσα. Την άκουσα χθες βράδυ και μέχρι χθες βράδυ την έκρυβε πολύ καλά ο κύριος Τσίπρας. Βάζουμε, Πόπι μου, κόκκινο κρασί. Ωραία. Και βάζουμε το ύφασμα να ποτίσει. Πάτα το καλά, δώσ' του να καταλάβει. Πολύ δύσκολος λεκές γιατί το κρασί το κόκκινο ξέρω ότι δεν βγαίνει. Την απόφαση του συνεδρίου τους παρακαλώ, που είναι δεσμευτική για όλους τους. Κόβουμε λοιπόν το ύφασμα στη μέση και βάζω ένα κομμάτι σε κάθε πλυντήριο. Δηλαδή την απόφαση να μην πληρώσουν τόκους και χρεολύσια, Ανοίγω το νέο Αριέλ και βάζω ακριβώς μία δόση. δηλαδή να πάνε τη χώρα σε στάση πληρωμών και χρεοκοπία. Ανοίγω και το δικό σου και βάζω μία δόση. Σε έβαζα παραπάνω εγώ. Είναι το πιο επίσημο πρόγραμμα φτώχειας που ακούει προεκλογικά ποτέ ο ελληνικός λαός. Να το αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι και κατάλευκο. Ένα χρωματάκι το έχει. Τι περισσότερο δηλαδή θα έκανες για να καθαρίσει? Ας δει ο καθένας αυτή την πραγματικότητα. Είναι απίστευτο. Για δες και με το νέο Αριέλ. Απίστευτο. Είναι απίστευτο. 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 Είναι κατάλευκο πραγματικά. Πες μου λοιπόν, εσύ τώρα τι θα έκανες? Θα διάλεγα το Αριέλ. Η Πόπη βρήκε στο νέο Αριέλ με ενισχυμένη σύνθεση την πραγματική οικονομία στην καθαριότητα. Εσείς τι περιμένετε? Δεν θα το δοκιμάσετε? Βέβαια και την άκουσα. Απίστευτο. Είναι απίστευτο.